Το βίντεο που ακολουθεί ανήκει σε μια ευρύτερη σειρά που απευθύνεται σε ενδιαφερόμενους να δοκιμαστούν στην εικονογραφική τέχνη. Κάτω από το βίντεο ανατρέξτε σε αναλυτικές πληροφορίες. Αν σας αρέσει, πατήστε like, ενώ το κανάλι θα ενισχυθεί εάν πατήσετε το κουμπί της εγγραφής. Ένα δικό σας σχόλιο είναι πάντα ευπρόσδεκτο. Θα ξεκινήσουμε σήμερα να κάνουμε το σάρκωμα και τα φωτίσματα του σαρκώματος στην Παναγία. Ξεκινάμε με τον προπλασμό. Εγώ τον προπλασμό, όπως έχω δείξει και σε άλλο βίντεο, τον έχω βάλει σε δοχεία που τα κλείνω καλά. Τον έχω ήδη φτιάξει και είναι σε μορφή πάστας. Από πάνω έχω ρίξει λίγο νεράκι για να το κρατάει νοπό και μία σταγόνα 2 ινόπνευμα για να μην μου χρειάσει το νερό. Οπότε έχω ήδη έτοιμο τον προπλασμό μου και δεν χρειάζομαι κάθε φορά να τον ξεκινάω από την αρχή. Από τι υλικά είναι αυτός ο προπλασμός, από τι χρωστικές. Έχω βάλει σιένα ψημένη, όμπρα ομή, πράσινο και λευκό. Οπότε τώρα, έχοντας την πάστα μου, παίρνω από εδώ μέσα και βάζω μία ποσότητα που θέλω για να δουλέψω τον προπλασμό μου. Σε περίπτωση που η πάστα σας έχει ξεραθεί γιατί δεν έχετε κλείσει καλά το βαζάκι ή γιατί δεν είναι τελείως αεροστεγής ή αεροστεγές το κλείσιμο κάτι, ας πούμε εδώ έχω ένα δεύτερο σάρκωμα το οποίο έχει πετρώσει γιατί δεν είχε κλείσει καλά το βαζάκι. Εξατμίστηκε το νερό με το ενόπνευμα και έμεινε έτσι. Και αυτό δεν με απασχολεί, γιατί αυτό θα το πάρω. Θα πάρω ένα κομματάκι από αυτά. Αυτό είναι ήδη φτιαγμένο στη σύνθεση που θέλω σαν δεύτερο σάρκωμα. Και έτσι όπως είναι, θα προσπαθήσω να το κάνω πάλι σκόνη. Δεν είναι δύσκολο. Θα βάλω το αυγό μου. Ρίχνω και μία σταγόνα νερό. Και το πιέζω. Οπότε και σκόνη γίνεται και μετά, άμα διαλύσω καλά τη σκόνη, είναι έτοιμος. Είναι έτοιμο αυτό το χρώμα στην αρχική του κατάσταση. Βάφω κανονικά. Αυτό σας το λέω σαν μια πρακτική που μπορείτε να κάνετε, να μην κάνετε συνέχεια προπλασμό με τις αναλογίες, να έχετε μια υπομονή μεγαλύτερη, να φτιάξετε την ποσότητα που θέλετε και να την κλείσετε στο δοχείο σας μέσα, να υπάρχει. Οπότε έχοντας έτοιμο εγώ τον προπλασμό μου, αυτή τη στιγμή μπορώ να ξεκινήσω να στρώσω την εικόνα. Έχω στην άκρη
την πάστα μου, δεν χρειάζεται να τη βάλω όλη αυτή τη στιγμή. Άμα χρειαστώ θα την προσθέσω από εδώ. Έχω ήδη τον έτοιμο προπλασμό για να τον στρώσω. Πριν στρώσω πάντα σκουπίζω να φύγει η πολλή ποσότητα από το πινέλο και μετά το δουλεύω. Εάν βάλω περισσότερο αυγό και λίγο νεράκι, αυτός ο προπλασμός γίνεται πιο αχνός. Και στρώνοντάς τον βλέπουμε ότι από κάτω διαγράφονται τα χαρακτηριστικά που ήδη έχω περάσει με μια σκούρα πινελιά. Επειδή φτάνουμε στα άκρα και εδώ πέρα είναι εύκολο το πινέλο που είναι και πιο παχύ να μας κάνει να ξεφύγει το χρώμα και να πέσει στις άλλες επιφάνειες που θα έχουν άλλους προπλασμούς, τι κάνουμε για να διευκολυνθούμε? Παίρνουμε ένα πιο λεπτό πινέλο από το πρώτο, περιγράφουμε και ορίζουμε ποιο είναι το σχήμα αυτό που θέλουμε να το γεμίσουμε με το συγκεκριμένο προπλασμό. Ορίζω δηλαδή ποια επιφάνεια θα περαστεί με το προπλασμό του προσώπου. Το βάζω στην άκρη, στα όρια. Δεν κάνω απλά μία γραμμή, παχαίνω λίγο και το χρώμα, μπαίνω πιο μέσα στην επιφάνεια και έτσι το περιγράφω, διασφαλίζοντας ότι όταν θα φτάσει το άλλο πινέλο εκεί, δεν θα ξεφύγει να βγει εκτός, γιατί θα σταματάει πολύ νωρίτερα. Οπότε ακολουθήστε αυτή τη μέθοδο ή στρώνετε στο κέντρο και μετά γύρω γύρω με ένα λεπτότερο πιο ακριβία πινέλο για να πιάσετε το περίγραμμα ή το ανάποδο. Πρώτο το περίγραμμα, όπως έχει γίνει εδώ, και μετά με το πιο φαρδί πινέλο θα κάνετε το γέμισμα. Έχουμε εδώ και το Χριστούλη. Το ίδιο. Θα κάνουμε το ανάποδο εδώ. Θα πάρουμε το περίγραμμα, να ξεχωρίσουμε το μαλλί από το σάρκωμα. Δεν μας νοιάζει αν κρυφτούν τα χαρακτηριστικά από κάτω. Έχουμε το σχεδιό μας πάντα στη διαφάνεια. Είναι απαραίτητη η διαφάνεια για να δουλέψουμε, να περνάμε το σχέδιό μας μετά επάνω στο ξύλο μας. Κάνουμε το γύρω-γύρω, το φαρδένουμε να μπει πιο μέσα. Και μετά το γεμίζουμε.
Δεν μας ενοχλούν οι διάφορες γραμμές που γίνονται. Θα περαστεί και δεύτερη στρώση. Αφήνουμε να στεγνώσει. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε για τη δεύτερη στρώση είναι ότι οι πινελιές τώρα θα πάνε αντίθετα. Δηλαδή πριν είχαν πάει προς τα κάτω, τώρα θα τις κάνουμε σταυρωτά. Στην άκρη με το πιο λεπτό πινέλο. Και πάντα για να περάσουμε άλλο χέρι περιμένουμε πρώτα να στεγνώσει το προηγούμενο. Μπορεί και με αυτή την πυκνότητα να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε. Αν όμως το θέλετε πιο συμπαγές θα περάσετε άλλο ένα χέρι μετά. Και οι δύο εκδοχές είναι το ίδιο αποδεκτές και δεν έχουν κανένα πρόβλημα να δουλέψουν. Και μην ξεχάσετε παράλληλα με τον ίδιο προπλασμό να δουλέψετε και τα υπόλοιπα σημεία του σώματος. Δεν θα ξαναφτιάχνετε προπλασμό χωριστά, να διακινδυνεύσετε διαφορά χρώματος. Εκτός αν έχετε έτσι κρατημένη πάστα, στάνταρ, οπότε μπορείτε να το δουλέψετε και αποσπασματικά. Όταν έχεις περάσει τον προπλασμό σου και υπάρχει υπόλοιπο πάνω στην παλέτα σου, με προσοχή, χωρίς να πάρεις αυγό, παρά μόνο το μείγμα, αυτό που έχει περισσέψει, το ξαναβάζεις μέσα στο βαζάκι για την επόμενη φορά. Δεν θα πάει χαμένο δηλαδή. Τέλος, περνάω προπλασμό ένα χέρι μόνο και στα μαλλιά του Χριστού. Αυτό το κάνω εγώ, για να είναι πιο όμοια αυτή η επιφάνεια πρόσωπο μαλλί. Κάτω από το μαλλί υποτίθεται υπάρχει το δέρμα, οπότε μία απόχρωση του δέρματος θα επηρεάσει και το μαλλί από πάνω. Γι' αυτό το κάνω, αλλά δεν το κάνουν όλοι. Μπορεί να μπει κατευθείαν και χωριστά το χρώμα στα μαλλιά. Εδώ έχει περαστεί ένα χέρι πάνω από το αρχικό σχέδιο και το μαλλί με προπλασμό.